Βρισκόμαστε στην Ασουνσιόν στην Παραγουάη για την τελευταία μας εβδομάδα, πιστεύουμε ακόμη, γιατί θέλουμε να γίνουμε κάτοικοι Παραγουάης και περιμένουμε κάτι έγγραφα να έρθουν από την Ελλάδα, κάτι μεταφράσεις. Είχαμε ένα κόλλημα με τη διαδικασία και έτσι έπρεπε να καθυστερήσουμε λίγο τη διαδικασία, αναγκαστικά μέχρι να φτάσουν αυτά τα έγγραφα. Και τέλος πάντων δεν μας χάλασε και πολύ, η αλήθεια είναι, μας αρέσει πολύ η Παραγουάη. Η Ασουνσιόν συγκεκριμένα πλέον είναι μία από τις πόλεις που έχουμε μείνει πάρα πολύ καιρό συνολικά. Εν τω μεταξύ να σας δείξω λίγο και πώς φαίνεται η Ασουνσιόν σε κάποια μέρη. Μου κάνει εντύπωση που υπάρχουν αυτοί οι δρόμοι που είναι ακόμη χωρίς άσφαλτο, είναι με πέτρες και έχουμε άλλα σημεία που είναι με άσφαλτο. Εδώ είναι και μια καλή περιοχή. Άμα δείτε υπάρχουν μονοκατοικίες, υπάρχει πολύ φύση. Δηλαδή αυτά εδώ τα σπίτια είναι σπίτια όπου μένουν άνθρωποι κανονικά μέσα στο νέο κέντρο της πόλης. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν τη μονοκατοικία τους και λίγο παραπέρα μπορεί να υπάρχουν κτίρια μεγάλα, κεντρικές οδοί. Μου κάνει εντύπωση τέλος πάντων αυτό το φαινόμενο που έχουμε πρωτεύουσα από τη μία, από την άλλη έχει πάρα πολύ βλάστηση, έχει πολλά σπίτια, μονοκατοικίες μες στην πόλη και λες πώς γίνεται αυτό. Βέβαια ταυτόχρονα να πούμε ότι από την οικοδομή μας είδαμε ότι χτίζονται πάρα πολλές οικοδομές τριγύρω. Εμείς αυτή τη στιγμή μένουμε σε ένα κοντομίνιουμ. Συνηθίζεται να έχουν εδώ κοντομίνιουμ οι άνθρωποι, δηλαδή ένα κτίριο το οποίο μοιράζεται, ας πούμε, πισίνα. Το συγκεκριμένο όπου μένουμε εμείς έχει πισίνα στην ταράτσα, έχει ένα μικρό γυμναστηριάκι, έχει barbecue, δηλαδή έχουν κάποιους χώρους που τους μοιράζονται από κοινού. Έχουν πάρκινγκ, γκαράζ κάτω στο υπόγειο, έχουν έναν άνθρωπο πάντα, έναν θυρωρό εκεί που ελέγχει, ας πούμε, προστατεύει, ας πούμε, και προσφέρει και μια ασφάλεια, ένα βαθμό ασφάλειας αυτό. Είναι ένας από τους βασικούς λόγους που υπάρχουν εδώ συχνά κοντομίνιουμ στη Λατινική Αμερική. Και βλέπουμε ότι χτίζονται πάρα πολλά. Δηλαδή, ανεβήκαμε στην ταράτσα και είδαμε ότι χτίζονται πολλά άλλα κτίρια τριγύρω. Από ό,τι φαίνεται, έχουμε πολύ μεγάλο ρυθμό ανάπτυξης εδώ στην Παραγουάη. Χτίζονται συνέχεια κτίρια, έρχονται επενδυτές από το εξωτερικό και τα αγοράζουν γιατί έχουν πολύ χαμηλό φορολογικό συντελεστή εδώ στην Παραγουάη. Μιλάμε για 10% και είναι πολύ ανερχόμενη χώρα. Έχουμε πολύ χαμηλά έξοδα γενικά. Είναι πολύ φθηνή χώρα. Είναι ίσως η πιο οικονομική χώρα που έχουμε επισκεφθεί και εξερευνήσει μέχρι τώρα, μαζί με την Κολομβία. Δεν ξέρουμε για τη Βολιβία ακόμη, έχουμε ακούσει ότι και αυτή είναι πολύ οικονομική. Θα είμαστε και εκεί κάποια στιγμή, μάλλον μέσα στο 2025 και θα μπορέσουμε να το επιβεβαιώσουμε. Τελικά όμως εγώ ήθελα να σας πω, εγώ σήμερα μου ήρθε έτσι λίγο όρεξη να μιλήσω, οπότε είπα να κάνω αυτό το βίντεο, να είμαι καθοδόν για το σούπερ μάρκετ. Να πω ότι τελικά, επειδή το σχέδιό μας ήταν να πάμε στην Ουρουγουάη, είδαμε λίγο τα εισιτήρια και βγαίνουν λίγο ακριβά να πετάξουμε από την Ασουνσιόν στο Μοντεβιδέο. Έτσι σκεφτήκαμε την λύση να πάμε με λεωφορείο στην Αργεντινή, να πετάξουμε για Buenos Aires από μια πόλη άλλη της Αργεντινής που ενδεχομένως να είναι η πόλη Κορριέντες που δεν έχουμε επισκεφθεί, να πετάξουμε για Buenos Aires και μετά από το Buenos Aires στο Μοντεβιδέο. Αυτό θα μας βγει πιο οικονομικά από το να πάρουμε εισιτήρια και να πετάξουμε με αεροπλάνο κατευθείαν από Ασουνσιόν στο Μοντεβιδέο, γιατί είναι μια διεθνής πτήση, έτσι βγαίνουν πιο ακριβά τα εισιτήρια και εμείς κάπως θα μειώσουμε λοιπόν έτσι τα έξοδα των εισιτηρίων, της μετακίνησης και ταυτόχρονα θα ανακαλύψουμε και κάποια μέρη. Επίσης θα επισκεφθούμε τον Buenos Aires που δεν έχουμε ξαναεπισκεφθεί, αλλά Κορριέντες δεν έχουμε ξαναεπισκεφθεί την πόλη και στη συνέχεια θα κάνουμε κάτι ενδιαφέρον ή τέλος πάντων το σχεδιάζουμε ακόμη, δεν είναι σίγουρο. Υπάρχει μια λύση για να πας από το Buenos Aires στο Μοντεβιδέο με πλοίο, περνάς απέναντι σε μια άλλη πόλη της Ουρουγουάης και από εκεί παίρνεις λεωφορείο για να πας Μοντεβιδέο. Αυτά είναι αυτά που επεξεργαζόμαστε αυτή τη στιγμή για την επόμενη εβδομάδα. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά με τη διαδικασία της αίτησης που θα πραγματοποιήσουμε για να γίνουμε προσωρινοί κάτοικοι Παραγουάης. Θα πάμε να καταθέσουμε όλα μας τα έγγραφα την επόμενη εβδομάδα. Θα δούμε αν θα τα δεχτούν. Αλλά αν τα δεχτούν μετά είμαστε έτοιμοι, τα έχουμε καταθέσει, μπορούμε να φύγουμε από τη χώρα και θα περιμένουμε κάποιους μήνες μέχρι να βγει αυτή η άδεια παραμονής που είναι διετής και με αυτή την άδεια παραμονής μπορούμε να πάμε και να βγάλουμε ταυτότητα Παραγουάης, η οποία είναι κάτι που πιστοποιεί ότι κατοικείς εδώ και αυτή θα έχει ισχύει για 2 χρόνια και με αυτή την ταυτότητα μπορείς να ταξιδεύεις εδώ στην Λατινική Αμερική χωρίς να χρειάζεσαι διαβατήριο, χωρίς να έχεις έτσι πολλούς περιορισμούς ενδεχομένως με το διαβατήριο. Θα δούμε αργότερα αν μπορούμε να εκμεταλλευτούμε κάτι εκεί και να χρησιμοποιήσουμε και το διαβατήριο και την ταυτότητα, να μπούμε σε μια χώρα με το ένα ή μετά τέλος πάντων να βγούμε και να μπούμε με το άλλο.
το επεξεργαζόμαστε, δεν ξέρουμε κατά πόσο θα μπορεί να γίνει αυτό, κατά πόσο θα μπορέσουμε με την ταυτότητα Παραγουάης να μείνουμε κάπου παραπάνω από ό,τι θα μας επέτρεπε το διαβατήριό μας. Αυτά θα τα επεξεργαστούμε λίγο αργότερα. Αλλά τέλος πάντων, εφόσον καταφέρουμε να καταθέσουμε τα έγγραφά μας, αν τα δεχτούν όλα κανονικά την επόμενη εβδομάδα, μάλλον στη συνέχεια θα κινηθούμε με τον τρόπο που σας είπα και θα πάμε σιγά σιγά προς Ουρουγουάη, με μια σύντομη στάση στην Αργεντινή πρώτα, οι οποίες είναι κάπως κατά μία έννοια συγγενικές χώρες, δηλαδή μοιάζουν πολύ στην κουλτούρα οι άνθρωποι, στην προφορά. Τουλάχιστον εμείς έχουμε επισκεφθεί την Αργεντινή και μας έχουν πει ότι έτσι είναι για την Ουρουγουάη. Θα το επαληθεύσουμε όταν φτάσουμε εκεί. Μας έχουν πει πολλά καλά πράγματα για την Ουρουγουάη και ένα αρνητικό που είναι ότι είναι πολύ ακριβή. Αλλά εφόσον έχουμε μείνει λίγο παραπάνω στην Παραγουάη, κάπως θα ισοσταθμιστεί αυτό. Όταν λοιπόν ταξιδεύουμε συχνά, υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Κάποιες χώρες είναι πιο οικονομικές, κάποιες είναι πιο ακριβές, πιο απαιτητικό τέλος πάντων το budget πιο σφιχτό. Αλλά ο μέσος όρος τέλος πάντων βγαίνει καλός. Αυτό επιδιώκουμε. Εγώ ήθελα απλώς έτσι λίγο να μιλήσω, να τα πούμε. Συνήθως η Νίκη είναι αυτή που μιλάει μόνη της εδώ στα βίντεο και περιγράφει τις σκέψεις της. Ήθελα λοιπόν και εγώ να μιλήσω λίγο πιο ελεύθερα σήμερα. Να πω ότι πριν λίγες μέρες κάπως άρχισε να με πιάνει κάτι και ήθελα να ταξιδέψω, γιατί έχουμε αυτή τη μανία να ταξιδεύουμε μόνιμα και αισθάνθηκα ότι μείναμε στην Παραγουάη λίγο παραπάνω από ό,τι είχα στο μυαλό μου, ίσως από ό,τι θα ήθελα αρχικά. Αλλά τώρα που αρχίζουμε να σχεδιάζουμε το ταξίδι προς Ουρουγουάη, ενθουσιάστηκα πραγματικά και κάτι ξύπνησε μέσα μου και είναι αυτή η όρεξη για την ανακάλυψη. Όπου εδώ γίνεται πανικός, παιδιά, κίνηση, αυτοκίνητα, κακό. Κάπου εδώ θα το κόψω μάλλον αυτό το βίντεο, γιατί νομίζω δεν είναι και ότι πιο ευχάριστο να περπατάμε στον δρόμο και να μιλάμε εδώ με τα αυτοκίνητα. Απλώς θέλω να σας δείξω ότι τόση ώρα περπατούσα σε έναν παράδρομο γεμάτο φύση και ησυχία και μονοκατοικίες και τώρα φτάσαμε στον χαμό. Είναι αυτό το ενδιαφέρον της Ασουνσιόν εδώ στην Παραγουάη. Το κλείνω, πάω στο σούπερ μάρκετ. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, να τα λέμε και πιο συχνά από εδώ και πέρα. Και σύντομα θα σας ενημερώσουμε σχετικά με τη διαδικασία της αίτησης του να γίνουμε κάτοικοι εδώ και σε περίπτωση που ενδιαφέρει και κάποιον, ενδεχομένως να μπορέσουμε να μοιραστούμε και χρήσιμες πληροφορίες με κάποιον που θέλει να κάνει το ίδιο. Γεια σας από Ασουνσιόν.